προσφορά του Εθνικού Γυμναστικού Συλλόγου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γιατί ο Εθνικός έμεινε ένας ερασιτέχνης σύλλογος από τη δημιουργία του μέχρι σήμερα και προσέφερε όχι μόνο αθλητικό έργο και κοινωνικό έργο στην κοινωνία της Ελλάδος. Ο σύλλογος αυτός έχει να επιδείξει μια σωρία ανθρώπων, των επιστημών, των γραμμάτων και των τεχνών. Είναι ο σύλλογος με τους περισσότερους Ολυμπιονίκες τουλάχιστον μέχρι πρότινος, Ολυμπιονίκες με τα κριτήρια του υγιούς αθλητισμού, αλλά συγχρόνως και ο σύλλογος με τους περισσότερους πρωθυπουργούς, ο οποίος τελευταίος είχε τη χαρά να δει να αναδεικνύεται μέσα από τους κόλπους του και ένας πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο πρώην πρόεδρος του, ο Κάρολος Παπούλιας. Και η πυγμαχία όμως στον Εθνικό Σύλλογο είχε τα δικά της αστέρια και τις επιτυχίες της. Ξεκινώντας από το Ζαχαρόπουλο τη δεκαετία του 60, περνάμε στην επόμενη δεκαετία στους Γκέκα, Πιπίνη, Στρεμπέλια, Τρικαλιώτη, Σφυρίδη, Κυριακίδη και φτάνουμε στη δεκαετία του 80 στο Γιώργο Τσαχάκη, που πήρε το αργυρό στους Πανευρωπαϊκούς Αγώνες του 1989. Το πρώτο που πήρε Έλληνας πυγμάχος σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Κατέκτησε ακόμη χρυσά μετάλλια σε τουρνουά στη Βενετία και Γαλλία και χάλκινο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του ΣΥΣΜ που έγινε στο Κάιρο. Το άθλημα της πυγμαχίας από την αρχή με κέρδισε, με συγκλώνησε, ήταν πάνω στην ιδιοσυγκρασία μου. Έτσι το αγάπησα γρήγορα και μπόρεσα σε σύντομο χρονικό διάστημα να γίνω ένας καλός αθλητής αρχικά και συγκεκριμένα στους 3 πρώτους μήνες της προπόνησής μου ο δάσκαλος με έβαλε σε ένα πρωτάθλημα το οποίο και κέρδισα. Δηλαδή ξεκίνησα τον Αύγουστο και τον Ιανουάριο πήρα πρωτάθλημα. Θέλω να αναφέρω για τον τότε εθνικό που ήμουνα εγώ ότι ήταν πάρα πολύ σε αριστεχνικό επίπεδο, ότι ήταν ένας φτωχός σύλλογος, ιστορικός, ήταν ένας σύλλογος με ιδανικά, περάσανε πάρα πολλοί αθλητές, μεγάλοι αθλητές, παίζαμε για τη φανέλα όλοι, δεν υπήρχε επαγγελματισμός τότε.